Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο από τη review team του Apple World Ελλάς. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τα 5 καλύτερα παιχνίδια κάθετος εφαρμογές που είναι δωρεάν από την Apple μόνο για σήμερα. Η πρώτη εφαρμογή είναι το Tractor DJ, όπου κανονικά κοστίζει $20 και σήμερα μπορούμε να τη βρούμε δωρεάν μόνο για λίγες ώρες. Το δεύτερο παιχνίδι είναι το Tiny Wings HD, όπου κανονικά έκανε 3,5 ευρώ και μπορούμε να το βρούμε πια δωρεάν μόνο και αυτό για λίγες με ώρες. Το τρίτο είναι το Badland. Το παιχνίδι αυτό έχει βραβευτεί και αξίζει να το κατεβάσουμε, μιας και έκανε 4,5 ευρώ και πια μπορούμε να το βρούμε δωρεάν. Τέταρτο παιχνίδι είναι το Infinity Blade 2, όπου έχει παρουσιαστεί κιόλας σε event της Apple και αξίζει να το κατεβάσετε, μιας και έκανε περίπου στα 5,5 ευρώ. Και τελευταίο, το Where's My Water, όπου είναι της Disney και έκανε 3,5 ευρώ και πια μπορείτε να το βρείτε και αυτό δωρεάν στο ελληνικό App Store. Αυτά ήταν για σήμερα, ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.